Ο Βαγγέλης Σιαφάκας επιστρέφει στα Γιάννενα, αλλά όχι για να ξαναθυμηθεί τη νιώτη του, αλλά για τις 18 ιστορίες που περιλαμβάνει το πρώτο του βιβλίο, η παρουσίαση του οποίου έγινε στην αίθουσα συνεδριάσεων της ΕΣΥΕΑ. Φίλοι και άτομα του πολιτικού αλλά και δημοσιογραφικού χώρου παραβρέθηκαν εκεί, ώστε να δώσουν και εκείνοι τη δική τους ευχή για το νέο αυτό ξεκίνημα. Το με μια χιλιάρα Καβασάκι είναι μια συλλογή 18 διηγημάτων, όπου μέσα από τα μάτια μιας παρέας εφήβων στα Γιάννενα προσπαθώ να αποκρυπτογραφήσω εκείνη την εποχή, πριν τη δικτατορία μέχρι τα χρόνια της μεταπολίτευσης. Δεν είναι αναμνήσεις, είναι το άρωμα, η ομορφιά της πόλης μου τα Γιάννενα. Χάρηκα σήμερα που βρέθηκαν εδώ συνάδελφοι, δημοσιογράφοι, μέλη του Ρήγα, από διάφορες γενιές. Μπερδεύτηκα λίγο γιατί ήταν όλος ο κόσμος μαζί, αλλά είμαι χαρούμενος, είμαι ευτυχισμένος. Για το βιβλίο του Βαγγέλη Σιαφάκα με μια χιλιάρα Καβασάκι από τις εκδόσεις Πόλης μίλησαν στην παρουσίαση οι καθηγητές Γιάννης Βούλγαρης, Μωυσής Ελισάφ, ο ποιητής Μιχάλης Γκανάς και ο κριτικός λογοτεχνίας Βαγγέλης Χατζηβασιλείου. Το βιβλίο απαρτίζεται από 18 ιστορίες που ανασυνθέτουν μνήμες της δικτατορίας και της μεταπολίτευσης, μέσα από τα μάτια μιας παρέας εφήβων, οι οποίοι μεγαλώνουν, ονειρεύονται, ερωτεύονται, οριμάζουν βίαια και πολιτικοποιούνται εκείνα τα χρόνια. Ιστορίες πικρές, αστείες και βαθιά ερωτικές, μιας ανίποτης γενιάς που κλήθηκε να πρωταγωνιστήσει σε κρίσιμες ιστορικές στιγμές, μας ταξιδεύουν στη Φλωρεντία του Μικελάντζελο και τη Μανδρίτη του Γκόγια. Νοσταλγικός και ηρωνικός, μιλώντας για την ιστορία που γράφουν οι παρέες, ο συγγραφέας παρακολουθεί τους ήρωές του, μεσήλικες πια, να αποχαιρετούν την πρώτη Αδάμα στη νεότητά τους.